Είμαι ο Δημήτρης Τριανταφύλου, είμαι ο πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος της Βιοζωκάτ. Είμαι τρίτη γενιά ανθρώπων που ασχολούνται με τις ζωοτροφές. Τρίτης γενιάς κτηνοτρόφος. Είμαι τρίτη γενιά που ασχολούμαι με πρόβατα. Είμαστε τρίτη γενιά κτηνοτρόφων. Η μονάδα μας είναι τρίτη γενιάς. Ο παππούς μου, ο πατέρας μου και συνεχίζουμε κι εμείς. Είμαστε καθαρά οικογενειακή επιχείρηση. Ονομάζομαι Τριανταφύλου Αλέξανδρος, είμαι αντιπρόεδρος της εταιρείας Βιοζωκάτ. Είμαι η τέταρτη γενιά στο κομμάτι των ζωοτροφών της οικογένειας Τριανταφύλου. Η εταιρεία έχει συσταθεί το 1966. Η ιστορία όμως της οικογένειας Τριανταφύλου ξεκινάει από το 1945, όταν ο παππούς μου Δημήτρης ξεκίνησε στη Θεσσαλονίκη να πουλάει για τα άλογα και τα μουλάρια σανό και βρώμη. Η τροφή είναι το α και το ω. Αν δεν φάει σωστά ένα ζώο, δεν μπορεί καμιά φορά ούτε να σε παράγει και ούτε στο σώμα τους μπορεί να είναι υγιής. 10 χρόνια συνεργάζομαι με τη Βιοζωκάτ. Είμαι πολύ ευχαριστημένος. Ποιοτικά είναι πολύ καλά τα προϊόντα τους. Η απόδοση που έχουμε είναι πολύ καλή. Στην παραγωγή φαίνεται. Πάντα έρευνα, τεχνολογία πάνω στη ζωοτροφή. Εδώ και 2 χρόνια συνεργαζόμαστε με τη Βιοζωκάτ και είμαστε πολύ ευχαριστημένοι από την ποιότητα και την εξυπηρέτηση των ζωοτροφών. Με τη Βιοζωκάτ συνεργάζομαι τα τελευταία 6 χρόνια. Όλες οι ζωοτροφές οι οποίες χρησιμοποιώ, ακόμα και για τα σκυλιά, είναι μόνο από τη Βιοζωκάτ. Βασικές αξίες που μου έχει μεταλαμπαδεύσει ο πατέρας μου όντας η τρίτη γενιά είναι ότι ο αγώνας, ο καθημερινός, δεν είναι sprint, αλλά είναι μαραθώνιος. Θα πρέπει να παραμένουμε πιστοί στις αρχές μας και να στοχεύουμε και να επιδιώκουμε την ποιότητα, την διαφάνεια απέναντι στο συνεργάτη κτηνοτρόφο. Δεν έχουμε διάρειες, δεν έχουμε ασθένειες. Προσπαθήσαμε, φτιάξαμε το μείγμα σε αυτό το κομμάτι που θέλαμε. Είναι κάτι που όταν ανοίγει το τσουβάλι ή το ψηλό που αδειάζει, τα ζώα τα τρελαίνει. Σημαίνει ότι κάτι καλό κάνουν αυτοί οι άνθρωποι σε αυτό το μείγμα. Η Βιοζωκάτ είναι το μοναδικό εργοστάσιο που κάνει σε όλα τα καλαμπόκια δείγματα και γι' αυτό είμαστε πολύ ήσυχοι στις τροφές, δεν ανησυχούμε για προβλήματα. Βασική φιλοσοφία της εταιρείας μας είναι η παραγωγή τροφών υψηλής ποιότητας, η τεχνική υποστήριξη των μονάδων μέσω του δικτύου των ζωοτεχνών, καθώς και η άμεση και γρήγορη εξυπηρέτηση. Η εξυπηρέτηση είναι άριστη, υπάρχει πάντα, πιστεύω, απόθεμα στο εργοστάσιο, γιατί μας εξυπηρετούν αμέσως πάντα. Με τη Βιοζωκάτ είμαστε πολύ ευχαριστημένοι όσον αφορά την ποιότητα του φυράματος, την τεχνική υποστήριξη, την επικοινωνία. Έχουμε πάρα πολλά χρόνια συνεργασία με αρκετούς κτηνοτρόφους πελάτες, οι οποίοι όλα αυτά τα χρόνια μας στηρίξανε και τους στηρίζουμε. Αυτό που με έκανε να εμπιστευτώ ακόμα περισσότερο τη Βιοζωκάτ είναι η βοήθειά τους και η στήριξή τους σε μια δύσκολη στιγμή που είχα αντιμετωπίσει. Ήταν εκεί πέρα δίπλα μας και αυτό το εκτιμώ ιδιαίτερα.